Πώς γίνεται ένα παιδί να εξαφανίζεται από το σπίτι του και η οικογένειά του να δείχνει ότι ξέρει περισσότερα από όσα λέει? Καλώς ήρθατε στο Crime Story GR TV. Είμαι ο Νίκος και σήμερα σας μεταφέρω σε ένα σκηνικό που μοιάζει πολύ με ταινία τρόμου. Ένα απομονωμένο επαρχιακό τοπίο όπου η φύση κρατά τα δικά της μυστικά. Όμως το έγκλημα για το οποίο θα μιλήσουμε σήμερα δεν γεννήθηκε στο σκοτάδι κάποιου δάσους. Γεννήθηκε μέσα στους 4 τοίχους ενός σπιτιού, εκεί όπου υποτίθεται ότι είμαστε πιο ασφαλείς από οπουδήποτε αλλού. Υπάρχουν υποθέσεις που συγκλονίζουν την κοινή γνώμη για την αγριότητά τους και υπάρχουν υποθέσεις που ξεπερνούν τα όρια της ανθρώπινης νόησης, γιατί διαλύουν το πιο θεμελιώδη θεσμό της κοινωνίας μας, τη μητρική αγάπη. Ήταν Σεπτέμβριος του 2011. Στη γραφική και ήσυχη σκιά της Τακοζάνης, ένας 23χρονος νέος, Κώστας Πολύζος, εξαφανίζεται από προσώπου γης. Για 8 ολόκληρους μήνες, η μητέρα του και ο πατριός του πρωταγωνιστούν σε ένα μακάβριο θέατρο. Κλαίνε μπροστά στις κάμερες, κάνουν εκκλήσεις, εμφανίζονται στις τηλεοράσεις και οικετεύουν για μία πληροφορία. Παριστάνουν τους χαροκαμένους γονείς, ψάχνουν απεγνωσμένα το παιδί τους. Μέχρι που το χιόνι λιώνει, μέχρι που η γη αποφασίζει να επιστρέψει αυτό που προσπάθησαν να κρύψουν. Τον Ιούνιο του 2012 το πτώμα του Κώστα βρίσκεται θαμμένο και η αποκάλυψη του δολοφόνου θα παγώσει το Πανελλήνιο. Βάλτε ακουστικά, απομονώστε τους θορύβους και πάμε να δούμε βήμα προς βήμα, με κάθε λεπτομέρεια, πώς στήθηκε, πώς εκτελέστηκε και πώς αποκαλύφθηκε ένα από τα πιο στιγερά και αποτρόπαια εγκλήματα στα ελληνικά χρονικά. Η υπόθεση του Κώστα Πολύζου. Για να καταλάβουμε την τραγωδία, πρέπει πρώτα να γνωρίσουμε το θύμα. Ο Κώστας Πολύζος ήταν 23 ετών, ένα παιδί της επαρχίας, εργατικό, φιλότιμο, ιδιαίτερα αγαπητό στην τοπική κοινωνία της Γιάτιστας. Όσοι τον γνώριζαν, έκαναν λόγο για ένα ήσυχο παιδί, που δεν είχε δώσει ποτέ δικαιώματα. Ζούσε με τη μητέρα του, τη Δέσποινα, και τον πατριό του, τον Χρήστο Κούρτογλου, και τον μικρότερο ετεροθαλή αδελφό του. Όλα αλλάζουν το βράδυ της Παρασκευής, 16 Σεπτεμβρίου 2011. Είναι η τελευταία φορά που κάποιος βλέπει τον Κώστα ζωντανό. Το επόμενο πρωί το κρεβάτι του είναι άδειο. Ο Κώστας δεν έχει δώσει σημεία ζωής. Το κινητό του τηλέφωνο είναι απενεργοποιημένο. Η αντίδραση της οικογένειας είναι άμεση, αλλά με έναν τρόπο που εκ των υστέρων αποδείχθηκε απόλυτα μεθοδευμένος. Πάνε στην αστυνομία και δηλώνουν την εξαφάνιση. Όμως δεν μένουν εκεί. Η μητέρα του και ο πατριός χτίζουν αμέσως ένα συγκεκριμένο αφήγημα. Ο Κώστας, λένε, έφυγε οικειοθελώς. Ισχυρίζονται ότι ήταν απογοητευμένος από την έλλειψη εργασίας στην περιοχή, ότι μάζεψε τα πράγματά του σε ένα σακίδιο και ταξίδεψε κρυφά για την Αθήνα, ή ίσως και για το εξωτερικό για να κάνει μια νέα αρχή. Για να γίνει το σενάριο πιο πιστευτό, η μητέρα αρχίζει να δίνει λεπτομέρειες. Λέει στους συγγενείς και στους φίλους του Κώστα ότι από το δωμάτιό του έλειπαν συγκεκριμένα ρούχα, τα αγαπημένα του παπούτσια, καθώς και ένα σημαντικό χρηματικό ποσό που είχε αποταμιεύσει. Έφυγε για να γλιτώσει, ήθελε να ζήσει τη ζωή του, έλεγε δεξιά και αριστερά. Η τοπική κοινωνία κινητοποιείται. Φίλοι του Κώστα ψάχνουν τις γύρω περιοχές, στείνουν ομάδες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, κολλάνε αφίσες. Και η οικογένεια πρωτοστατεί. Η Δέσποινα Πολύζου εμφανίζεται ως κλασική σπαραγμένη Ελληνίδα μάνα. Μία μάνα που δεν μπορεί να κοιμηθεί, που κλαίει μέρα νύχτα για το χαμένο της πλάχνο. Όμως η αλήθεια ήταν ότι ο Κώστας δεν είχε πάει ποτέ στην Αθήνα. Δεν είχε επιβεβαστεί ποτέ σε κανένα λεωφορείο, δεν είχε πάρει κανένα τρένο. Το σώμα του βρισκόταν ήδη κάτω από το χώμα. Καθώς οι εβδομάδες περνούν και η αστυνομία δεν βρίσκει κανένα ίχνο ζωής του Κώστα στα αστικά κέντρα, η οικογένεια αποφασίζει να κάνει το μεγάλο βήμα.
απευθύνεται στην εκπομπή «Φως στο τούνελ» της Αγγελικής Νικολούλη. Αυτή η κίνηση που για πολλούς εγκληματίες αποτελεί την απόλυτη προσπάθεια από προσανατολισμού έμελε να γίνει η αρχή του τέλους τους. Η μητέρα και ο πατριός κάθονται στο στούντιο. Το θέατρο που παίζουν είναι υψηλού επίπεδου. Η Δέσποινα Πολύζου κλαίει με λυγμούς, κοιτάζει την κάμερα και απευθύνεται προσωπικά στο γιο της. «Κωστάκι μου, αν με ακούς, πάρε ένα τηλέφωνο. Μας έχεις πεθάνει. Όλα διορθώνονται, παιδί μου. Γύρνα πίσω». Δίπλα της ο πατριός Χρήστος Κούρτογλου στέκεται σοβαρός, υποστηρικτικός, παίζοντας το ρόλο του προστάτη. Όμως η Αγγελική Νικολούλη, με την πολυετή εμπειρία της, αρχίζει να εντοπίζει ρογμές στο προσωπείο τους. Οι αντιφάσεις διαδέχονται η μία την άλλη και είναι αυτές που θα καθοδηγήσουν αργότερα την ασφάλεια. Ας δούμε τις κυριότερες αντιφάσεις που τους πρόδωσαν. Πρώτον, η ιστορία με τα ρούχα. Η μητέρα του επέμενε στην εκπομπή ότι ο Κώστας έφυγε παίρνοντας μαζί του ένα συγκεκριμένο δερμάτινο μπουφάν, τα καλά του παπούτσια και το σακίδιό του. Όταν όμως οι φίλοι του Κώστα και οι αρχές έκαναν έρευνα στο σπίτι, βρήκαν το δερμάτινο μπουφάν και τα παπούτσια κρυμμένα στο βάθος μιας ντουλάπας. Πώς ήταν δυνατόν να τα είχε πάρει μαζί του, αν βρισκόταν ακόμα εκεί? Η δικαιολογία της μητέρας? Μπερδεύτηκα. Είχε πολλά παρόμοια ρούχα. Δεύτερον, το κινητό τηλέφωνο. Η οικογένεια ισχυρίστηκε ότι ο Κώστας πήρε το κινητό του μαζί. Ωστόσο, η ανάλυση των σημάτων από τις κεραίες κινητής τηλεφωνίας έδειξε ότι το τηλέφωνο απενεργοποιήθηκε οριστικά στην περιοχή της Χιάτιστας, λίγη ώρα μετά την υποτιθέμενη αναχώρησή του και δεν εξέπεμψε ποτέ ξανά από πουθενά αλλού στην Ελλάδα. Τρίτον, η ψυχρή συμπεριφορά στο παρασκήνιο. Ενώ μπροστά στις κάμερες η μητέρα παραζόταν, οι μαρτυρίες των ανθρώπων της εκπομπής αποκάλυψαν ότι στα διαλύματα η συμπεριφορά του ζευγαριού άλλαζε απότομα. Ήταν ψυχρή, σχεδόν κοινική, και το μόνο που τους ενδιέφερε ήταν να μάθουν αν οι αρχές έψαχναν συγκεκριμένες τοποθεσίες κοντά στην Κοζάνη. Η αστυνομία, βλέποντας αυτό το τηλεοπτικό θρίλερ, αρχίζει να αλλάζει κατεύθυνση. Η υπόθεση δεν αντιμετωπίζεται πλέον ως εξαφάνιση. Αντιμετωπίζεται ως πιθανή ανθρωποκτονία και οι βασικοί ύποπτοι κάθονταν ήδη στα τηλεοπτικά πλατό. 8 μήνες μετά την εξαφάνιση έρχεται η στιγμή που το έγκλημα ξεσκεπάζεται. Ήταν Ιούνιος του 2012. Βρισκόμαστε σε μια αγροτική, δύσβατη περιοχή που ονομάζεται Πασιό, στα όρια των νομών Κοζάνης και Γρεβενών. Ένα μέρος απομονωμένο, γεμάτο πυκνή βλάστηση και χωματόδρομους. Ένας κυνηγός περπατά στην περιοχή μαζί με τα σκυλιά του. Ξαφνικά, τα ζώα αρχίζουν να γαβγίζουν επίμονα και να σκάβουν σε ένα συγκεκριμένο σημείο κάτω από κάποιους θάμνους. Ο κυνηγός πλησιάζει και παγώνει. Αυτό που αντικρίζει είναι ένα μακάβριο θέαμα. Άγρια ζώα της περιοχής έχουν ξεθάψει μέρος μιας ανθρώπινης ορού. Η αστυνομία και ο ιατροδικαστής καταφτάνουν αμέσως. Το πτώμα βρίσκεται σε προχωρημένη σύψη και έχει υποστεί μεγάλες αλλοιώσεις από τα ζώα του δάσους. Όμως, η εξέταση DNA που ακολουθεί φέρνει την επίσημη επιβεβαίωση. Η σωρός ανήκει στον 23χρονο Κώστα Πολύζο. Η ιατροδικαστική έκθεση αποκαλύπτει την κτηνοδεία. Ο Κώστας δεν έχει πεθάνει από παθολογικά αίτια. Είχε δολοφονηθεί. Η σωρός έφερε βαριά τραύματα, συμβατά με βίαιο χτύπημα στο κεφάλι ή στραγγαλισμό. Το σώμα του είχε μεταφερθεί και ταφεί πρόχειρα στο σημείο εκείνο, αμέσως μετά το θάνατό του, ενώ ήταν ακόμα ντυμένος με τα ρούχα του σπιτιού. Και τότε οι αρχές ξετυλίγουν το νήμα που συνδέει το σημείο ταφής με τους δολοφόνους. Ψάχνοντας τα κτηματολογικά έγγραφα της περιοχής, οι αστυνομικοί ανακαλύπτουν κάτι που κλειδώνει την ενοχή της οικογένειας. Το απομονωμένο κτήμα, η αγροτική έκταση που βρέθηκε θαμμένος ο Κώστας, άνοικε στην ιδιοκτησία του πατριού του Χρήστου Κούρτογλου. Δεν ήταν μια τυχαία τοποθεσία. Ήταν ένα μέρος που ο πατριός γνώριζε πολύ καλά. Ένα μέρος που πίστευε ότι κανείς δεν θα έψαχνε ποτέ. Πώς φτάνει όμως μια μάνα να αφαιρέσει τη ζωή του ίδιου της του παιδιού? Τι μπορεί να νικήσει το μητρικό ένστικτο? Η απάντηση της αστυνομικής έρευνας είναι σοκαριστική, γιατί δείχνει απόλυτη κοινικότητα. Το κίνητρο ήταν τα χρήματα. Λίγα χρόνια πριν από την εξαφάνιση, η οικογένεια αντιμετώπιζε σοβαρά οικονομικά προβλήματα. Ο πατριός και η μητέρα είχαν χρέη. Εκμεταλλευόμενοι την αγάπη και την εμπιστοσύνη του Κώστα,
τον έπεισαν να κάνει κάτι μοιραίο, να βγάλει ένα μεγάλο δάνειο στο δικό του όνομα. Το ποσό ανερχόταν σε δεκάδες χιλιάδες ευρώ. Με τα χρήματα αυτά, η μητέρα και ο πατριός αγόρασαν ένα καινούριο αυτοκίνητο, ένα τρακτέρ για τις αγροτικές τους εργασίες και κάλυψαν παλιές τους οφειλές. Η συμφωνία ήταν προφορική. Οι γονείς θα πλήρωναν τις μηνιαίες δόσεις της τράπεζας. Όμως, σύντομα σταμάτησαν να το κάνουν. Η τράπεζα άρχισε να ενοχλεί τον Κώστα. Ο 23χρονος, που προσπαθούσε να φτιάξει τη ζωή του και δούλευε σκληρά, βρέθηκε ξαφνικά πνιγμένος στα χρέη για πράγματα που δεν απολάμβανε ο ίδιος. Οι καυγάδες μέσα στο σπίτι έγιναν καθημερινότητα. Ο Κώστας απαιτούσε να πληρωθεί το δάνειο. Η κατάσταση έφτασε στο απροχώρητο τις ημέρες πριν από την εξαφάνιση. Σύμφωνα με μαρτυρίες φίλων του, ο Κώστας είχε πάρει μια μεγάλη απόφαση. Είχε πει στη μητέρα και στον πατριό του ότι αν δεν τακτοποιούσαν το ζήτημα, θα πήγαινε στον εισαγγελέα. Θα κινούνταν νομικά εναντίον τους για απάτη. Για τη μητέρα και τον πατριό, αυτό σήμαινε οικονομική και κοινωνική καταστροφή. Αν ο Κώστας μιλούσε, θα έχαναν τα πάντα. Έτσι, το βράδυ της 16ης Σεπτεμβρίου, η λογομαχία ξέφυγε. Οι αρχές εκτιμούν ότι ο Κώστας δέχτηκε τη φωνική επίθεση την ώρα που κοιμόνταν ή κατά τη διάρκεια του καυγά, ανυπεράσπιστος μέσα στο ίδιο του το δωμάτιο. Στη συνέχεια, ο πατριός του φόρτωσε το άψυχο σώμα του στο αυτοκίνητο που είχε αγοραστεί με τα χρήματα του ίδιου του Κώστα, το μετέφερε στο δικό του κτήμα στο Πασιό και το έθαψε χρησιμοποιώντας το τρακτέρ, το οποίο επίσης είχε αγοραστεί με το δάνειο του θύματος. Μια τραγική, ηρωνική και απόλυτα μακάβρια λεπτομέρεια. Παρά την ανέβρεση της ορού το 2012, η δικαιοσύνη στην Ελλάδα κινείται μερικές φορές αργά. Χρειάστηκαν 4 επιπλέον χρόνια επιμόνης έρευνας, συλλογής στοιχείων, άρσης απορρίτου τηλεφώνων και καταθέσεων για να δέσει ακλόνητα υπόθεση. Η αστυνομία έπρεπε να αποκλείσει κάθε άλλη πιθανότητα. Το 2016 εκδίδονται τα τελικά εντάλματα σύλληψης. Η Δέσποινα Πολύζου και ο Χρήστος Κουρτόγλου συλλαμβάνονται. Ακόμα και τότε, με τις χειροπέδες στα χέρια, συνεχίζουν το ίδιο τροπάριο. Αρνούνται τα πάντα, δηλώνουν αθώοι, θύματα μιας δικαστικής πλάνης και ισχυρίζονται ότι κάποιοι άλλοι σκότωσαν το παιδί τους για να τους ενηχοποιήσουν. Η ώρα της μεγάλης κρίσης έφτασε το 2018 στο μεικτό ορκωτό δικαστήριο Καστοριάς. Η αίθουσα ήταν ασφυκτικά γεμάτη. Συγγενείς, φίλοι του Κώστα, αλλά και απλός κόσμος που είχε παρακολουθήσει το θρίλερ ζητούσαν δικαίωση. Η ακροαματική διαδικασία ήταν αποκαλυπτική. Οι μάρτυρες κατέριψαν ένα προς ένα τα άλοθη των κατηγορούμενων. Η εισαγγελική πρόταση ήταν καταπέλτης. Οι δικαστές και οι ένορκοι δεν πίστεψαν ούτε λέξη από τις απολογίες τους. Το δικαστήριο έκρινε ομόφωνα τη μητέρα και τον πατριό ένοχους για ανθρωποκτονία από πρόθεση σε ήρεμη ψυχική κατάσταση από κοινού. Η ποινή που τους επιβλήθηκε ήταν η ανώτατη. Ισόβια κάθριξη. Χωρίς κανένα ελαφρυντικό. Λίγο αργότερα, το μεικτό ορκωτό εφετείο Δυτικής Μακεδονίας επικύρωσε την απόφαση, στέλνοντας το ζευγάρι οριστικά και αμετάκλητα πίσω από τα κάγκελα της φυλακής. Η δικαιοσύνη, έστω και μετά από 7 ολόκληρα χρόνια, είχε μιλήσει. Η υπόθεση του Κώστα Πολύζου δεν ήταν απλά ένα ακόμη έγκλημα. Ήταν μια ιστορία που άφησε μια μόνιμη, βαθιά πληγή στην ελληνική κοινωνία. Μας ανάγκασε να κοιτάξουμε κατάματα μια φρικτή πραγματικότητα. Ότι μερικές φορές οι πιο επικίνδυνοι άνθρωποι, αυτοί που πρέπει να φοβόμαστε περισσότερο, δεν κρύβονται στις σκιές κάποιου κακόφημου δρόμου. Μπορεί να κάθονται στο ίδιο μας το τραπέζι, να μας χαμογελάνε και να μας λένε ότι μας αγαπούν. Ο Κώστας έφυγε άδικα, στα 23 του χρόνια, προδομένος από τους ίδιους τους ανθρώπους που είχαν χρέος να τον προστατεύουν. Το μόνο που έμεινε είναι η μνήμη του και μια δικαστική απόφαση που θυμίζει ότι η αλήθεια, όσο βαθιά και αν τη θάψεις, πάντα βρίσκει τον τρόπο να βγει στο φως. Εσείς τι γνώμη έχετε για αυτή την υπόθεση? Πιστεύετε ότι τα 5 χρόνια που χρειάστηκαν για τη σύλληψη ήταν πολλά ή η αστυνομία έπρεπε να κινηθεί με τόση προσοχή? Γράψτε μου τις σκέψεις σας στα σχόλια από κάτω, θέλω πραγματικά να τις διαβάσω. Αν βρήκατε το σημερινό βίντεο αναλυτικό και ενδιαφέρον, κάντε ένα like για να βοηθήσετε τον αλγόριθμο, μοιραστείτε το με κάποιον που του αρέσουν οι true crime ιστορίες και φυσικά κάντε εγγραφή στο κανάλι Crime Stories GRTV και πατήστε καμπανάκι για να είστε εδώ σε κάθε νέα μας έρευνα.
Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου που ήσασταν εδώ και σήμερα. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε προσεκτικοί και να είστε ασφαλείς. Φιλιά σε όλους.